Guys, την Παρασκευή ο Σάμ είχε κάνει ένα μικρό άντμινα βυζούς. Είναι μικρόλι. Βασικά, δεν ήταν μικρούλι. 30 λεπτά. Και με το μόνο που πήρα θέλω όλοι να κάνετε subscribe για να φτάσουμε 50 εγγραφές. Είστε έτοιμοι. Απλά έχω ένα πολύ καλό brain rot. Θα σας δώσω ένα hint. Το brain rot μπορεί να φάει nerfed. Ναι. Και από 50 θα πάει σε 25-35. Ναι. Και είναι gold. 1, 2, 3. Γκάραμα να γματούν τον gold, guys. Εντάξει, να του λες ότι είναι gold δεν θα καταλάβουν. Εσένα θα δίνει 50 λόγω. Θα μου δίνει 50. Είναι 40 λόγω του. Μπαμπά, να έχω το μαξιλάρι μου πίσω. Φέρω το. Τι? Εγώ τον μπαμπά να μου πίσω. Βασικά παραφέρω στο κινητό μου. Wait. Guys, όλοι 50 subscribers. Μετά από αυτό ρε φίλε, τι θέλετε να σε... Με τι αύρα θέλετε να σας κάνω κάτι? Τι θέλετε να βγάλω? Strawberry αλφαντάκο? Έχω κουραστεί με όλη μου την αύρα. Την έχω ξοδέψει όλη. Μπορείς να θες κινητό. Εντάξει. W στο chat, guys. Αντίο.